Εκεί τίθεται υποπεριορισμό στο ξενοδοχείο Πικέρμη, το οποίο επιτάχθηκε. Όταν άκουσε ο πατέρα μου το επιτάσσεται, τα βουβζάκια πολλαπλασιαστήκαν γιατί σου λέει δεν φτάνει που είμαστε. Πώς είμαστε, θα χάσουμε και το ξενοδοχείο. Ανάμεσα στους συλληφθέντες είναι ο Γεώργιος και ο Ανδρέας Παπανδρέου, ο Γιώργος Ράλης, ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, ο Παναγιώτης Παπαλιγούρας. Όταν ο ξενοδόχος ζητά παραγγελίες για φαγητό, εκείνοι νομίζουν ότι αστιεύεται. Άρχισαν και λέγανε, εγώ θέλω μια μπριζόλα σε μια φιλέτο, λαρίδες αγολέμων, με μαγιονέζα αν έχετε, αστακούν στη σκάρα και αυτά. Ο ιδιοκτήτης όμως δεν αντιλαμβάνεται την πλάκα και σερβίρει αστακό, τον οποίο ακόμα μνημονεύει ο Στυλιανός Παντακός. Τους πήραμε σε ξενοδοχείο στο Πικέρμη, αριστοκρατικά. Και πήγα και τους έβλεπα και ρώταγα, θέλετε τίποτε. Θέλαμε να παίρνουμε πρέπα, να παίρνετε πρέπα. Θέλαμε κρασί, πάρτε κρασί. Θέλετε αστακό. 1000 δραχμές την ημέρα το καθεστήτο του καθενός. Άλλοι στο Πικέρμη, άλλοι στη Γιάρο, δεν ήσασταν δίκαιος. Και στη Γιάρο το ίδιο φρόντιζα. Δεν είπα βέβαια αστακό, αυτό πιάνανε, κολυμπάγανε. Σίγουρα, είναι σοβαρά τα πράγματα. Μα λέτε παραμύθια κύριοι, σας λένε παραμύθια, διαβάστε στο τρίτο βιβλίο μου, 21η Απριλίου, με 8 Οκτωβρίου 1973. Την αλήθεια για τα όσα συνέβαιναν στη Γιάρο περιέγραψε λίγο καιρό αργότερα το περιοδικό Stern με αεροφωτογραφίες των εξορίστων που συγκίνησαν και εξόργησαν την παγκόσμια κοινή γνώμη.